Είχε πολλές καταγγελίες για τον Αλή Πασά, για παράνομο πλουτισμό, για ανεξάρτητη πολιτική με τις ευρωπαϊκές δυνάμεις της χώρας, χωρίς την άδεια του Σουλτάνου. Ο Αλή Πασάς επεκτείνει το κράτος του όπως αυτός θέλει. Κάνει πολέμους και χωρίς υπερβολή, λειτουργήσιμη γλώσσα είναι η ελληνική. Μετά δηλαδή αποστάτη και προδότη για να του κηρύσει τον πόλεμο. Φωνήσου στον Χουρσίτ Πασά να στείλει 60.000 Τούρκους στρατιώτες από την Πελοπόννησο για να εξοντώσουν τον Αλή Πασά. Του πολλές επιτυχίες με μεγάλες απώλειες στον τουρκικό στρατό. Στο μεταξύ, η φιλική εταιρεία έγκαιρα τουρκικού στρατού από την Πελοπόννησο και δίνει το σύνθημα της έναρξης της μεγάλης μας επανάστασης, οι Αλβανοί στρατιωτικοί αυτομονούν υπέρ των Τούρκων και το κράτος του Αλή Πασά καταραίει. Παραδοσιακές το λες, Θα μου τα κλέψουν σε όλα τα έργα. Ψωνίσεις από εδώ πέρα, κάθεσαι και δώσαμε το κομπιούτερ λεφτά. Διαλέγεις ό,τι θέλεις. Ναι, πάρε. Τα πήρε σου ριζάκια, τι κάνεις. Κάτι είχαμε κι εμείς, αλλά το έχει πάρει θείο. Τα σιγούνια που φοράμε. Και η μουσική του Αλή Πασά.